συγχωριανούς μας, γιατί ο Πολιτιστικός Σύλλογος κάνει για 8η φορά το Ανοιξιάτικο Πολιτιστικό Διήμερο με τίτλο «Σεριάλι στην παράδοση». Μία εκδήλωση που έχει σκοπό να φέρει σε επαφή ανθρώπους από όλη την Ελλάδα, με μία κοινή αγάπη για την παράδοση. Η παράδοση ως πηγή δημιουργίας εμπνέει, διδάσκει, ενώνει λαούς και κοινωνίες, δίνει χρώμα και ουσία στη ζωή μας. Και είμαστε πολύ χαρούμενοι που εμείς εδώ, σε αυτό το μικρό χωριό, καταφέραμε να πραγματοποιήσουμε για μία ακόμη φορά αυτή την εκδήλωση. Και κυρίως είμαστε περήφανοι που μπορούμε ακόμη να προσφέρουμε στα παιδιά μας μία άλλη παραγωγική διέξοδο κόντρα στις δυσκολίες της καθημερινότητας. Για 8η χρονιά λοιπόν έχουμε τη χαρά να παρουσιάσουμε μία μουσικοχορευτική παράσταση με τη συμμετοχή 2 εξαιρετικών συλλόγων που μας τιμούν με την παρουσία τους. Τον Πολιτιστικό Σύλλογο Στεφανοβίκιου Βόλου ο Αριστοτέλης και τους αγαπημένους φίλους το χορευτικό όμιλο από τη Σκάλα Λακωνίας που ανταποκρίθηκαν με χαρά στην πρόσκλησή μας. Σας ευχαριστούμε πολύ. Ο Πολιτιστικός Χορευτικός Σύλλογος Βιδαλάδων ιδρύθηκε το 1978. Στο ενεργητικό του έχει ποικίλες δράσεις εντός και εκτός του νησιού μας. Η λίστα των δραστηριοτήτων του είναι μεγάλη. Ίδρυσε τράπεζα αίματος. Ανάπλασε την πλατεία. Έχει οικολογική δράση. Και το πιο πρόσφατο έργο του ανακαίνισε τις τουαλέτες του σχολείου στο οποίο βρισκόμαστε. Συμμετέχει και διοργανώνει εκδηλώσεις με κορυφαίο το φεστιβάλ των παραδοσιακών χωρών Σεριάλι στην παράδοση. Έχει συμμετάσχει σε φεστιβάλ και εκδηλώσεις σε πολλά μέρη της Ελλάδας, όπως Καρπενήσι, Κρήτη, Σέρες, Θεσσαλονίκη. Ο κατάλογος είναι πολύ μεγάλος. Έχει συμμετάσχει ακόμα και στα ελληνόφωνα της κάτω Ιταλίας, ενώ το 2015 συμμετείχε στην εκπομπή της κρατικής τηλεόρασης «Μένουμε Ελλάδα». Τελευταίες εμφανίσεις του χορευτικού συγκροτήματος του Συλλόγου ήταν στο 4ο Φεστιβάλ Παραδοσιακών Χωρών Αλονίσου το 2018 και στη Διεθνή Γιορτή Πολιτισμού του Δήμου Καρδίτσας Καραϊσκάκια το 2021, στα οποία έτυχε μεγάλης αναγνώρισης. Την απόψινή εκδήλωση θα ανοίξει το παιδικό τμήμα του Συλλόγου μας. Οι χοροί που θα παρουσιάσουν είναι από την Ήπειρο: Νεραντζιά, Παλαμάκια, Μενούσης, Κοφτός, Παραμυθιά, Κλωσάν τα πουλιά. Η επιμέλεια και η διδασκαλία των χορών είναι της κυρίας Χρήστας Πουλιάς.
ήξε, μεθυσμένος πάει την έκλαψε. Σήκω πάπια, σήκω χίναν, σήκω νεράτζα. Σήκω νου σου και χτενίσου και πας στο χώρο. Να σε δουν τα παλικάρια να μαραίνονται. Να σε δω και εγώ καημένος να σε χαίρομαι.
Αγία και μπαίνες και βγάλες τα 13. Άγας παιδίνος ουρανά ποιος παιδίνος, Άγας παιδίνος περήφανος ψηλός. Έτσι χτίσε την πόρτα, σύσχυρος, τη γειτόνισσα στην πόρτα. Capita μπροστά. Όμιλος Σκάλας ιδρύθηκε το 2000. Έδρα του έχει τη Σκάλα, που είναι και έδρα του Δήμου Ευρώτα. Είναι σύλλογος μη κερδοσκοπικός και τα έσοδα του προέρχονται από τις εισφορές των μελών του. Έχει 230 ενεργά μέλη και διαθέτει χορευτικά τμήματα όλων των ηλικιών. Σκοπός του χορευτικού ομίλου είναι τόσο η εκμάθηση των ελληνικών παραδοσιακών χορών, όσο και η διάδοση της πολιτιστικής μας παράδοσης με τη διοργάνωση ποικίλων εκδηλώσεων. Μέχρι σήμερα έχει παρουσιάσει μια πολυπίκυλη δράση και δυναμική που τον καταντάσσουν στην κορυφή του πολιτιστικού γίγνεσθε της περιοχής του. Έχει λάβει μέρος σε εκδηλώσεις και φεστιβάλ σε πολλές ελληνικές πόλεις, όπως Νάουσα, Πάτρα, Λιβαδιά, Αργυρούπολη, Καλάβρητα, Κόρινθο, Καρδίτσα, Άργος, Λευκάδα, Φλόρινα, Αντίπαρο, Ζάκυνθο, Κεφαλονιά, Κέρκυρα και άλλες. Έχει πραγματοποιήσει τηλεοπτικές εμφανίσεις στην ΕΡΤ3, στην εκπομπή Κυριακή στο χωριό και σε τοπικά μέσα ενημέρωσης. Για 2 συνεχόμενες χρονιές εκπροσώπησε το Δήμο Ευρώτα στις εκδηλώσεις που διοργάνωσε ο αδελφοποιημένος Δήμος Πόποβο της Βουλγαρίας. Διαθέτει βεστιάριο με παραδοσιακές στολές από Μάνη, Τσακονιά, Θράκη, Ανατολική Ρωμιλία, Μακεδονία και Κύθυρα, καθώς και πλούσιο φωτογραφικό υλικό. Κάθε χρόνο διοργανώνει παιδικό φεστιβάλ παραδοσιακών χωρών και φεστιβάλ ενηλίκων με τη συμμετοχή συγκροτημάτων από διάφορες περιοχές της Ελλάδας. Το πρώτο του πρόγραμμα περιλαμβάνει χορούς από τα Κύθυρα, Παλαιόπολη, Κόκκινος Παλέτο, Βουρδάρης, Ζαγαράκια, Μεσαρίτικος, Καραβίτικος. Στην Παλαιόπολη έκανα ζευγάρι και μου φέρανε καλό χαμπάρι. Στην Παλαιόπολη έκανα ζευγάρι και μου φέρανε καλό χαμπάρι. Νιώ τα βουίδα μου και βγαίνω πάνω και στο πρόγραμμα τα βάνω χάμω. Νιώ τα βουίδα μου και βγαίνω πάνω και στο πρόγραμμα τα βάνω χάμω. Απαλάργου είδα το χιονίτι και πήγα τελέγου για το σπίτι. Απαλάργου είδα το χιονίτι και πήγα τελέγου για το σπίτι. Ζεστασιάσα μπήκα στην κάμαρα από το τζάκι κι από το ξύλαρα. Ζεστασιάσα μπήκα στην κάμαρα από το τζάκι κι από το ξύλαρα. Γύρω στο σοφρά όλοι για δείπνο, δόξα τω Θεώ κι απέ για ύπνο. Γύρω
Ήλιος στο σοφρά, όλοι για δείπνο, δόξα τω Θεώ, για παιδιά ύπνο. Ξημερώνει καθαρό Δευτέρα, Σαρακοστιανή, πέρα για πέρα. Ξημερώνει καθαρό Δευτέρα, Σαρακοστιανή, πέρα για πέρα. Μυρωδάτος σαν Εγγλέζος λόρδος, πρώτος κόπιασε ο γέρος κόρδος. Μυρωδάτος σαν Εγγλέζος λόρδος, πρώτος κόπιασε ο γέρος κόρδος. Ήρθε ο Λιμπινάς και ο Καλιτσούνης και ο Λαζανάς και ο Μακαρούνης. Ήρθε ο Λιμπινάς και ο Καλιτσούνης και ο Λαζανάς και ο Μακαρούνης. Ο Πλαγιομανάς και ο Πιπεράδας και ο Ρεβίχης και ο Γεροφάβας. Ο Πλαγιομανάς και ο Πιπεράδας και ο Ρεβίχης και ο Γεροφάβας. Και ο Αλατσάς και ο Ξιδάτος, στα 40 φάρ και ο Λαμπρινάκος.
σκελάφια για να βρω και πίσω να γυρίσω. Τα πει καλέ μου, τα πει τα πήρα και τα έριξα. Τα πήρα και τα έριξα στα δάση και στα όρη. Μα εκεί καλέ μου, μα εκεί να μου έβγαλανε. Μα εκεί να μου έβγαλανε μια πλουμισμένη κόρη. Βρίσκω καλέ μου, βρίσκω την κόρη και πλένε. Βρίσκω την κόρη και πλένε σε γουρνά μαρμαρένια. Καλέ μου, καθίσα και την κοιτώ. Κάθισα και την κοιτώ και βάλε με σένια. Και για φύσηξε λιγάκι. Έρικια μάνα μάν, γιατί ο ποταμιτικός, γιατί ο ποταμιτικός με ποτίσε φαρμακή. Ας τραγουδήσω κι ας χαρώ, ας τραγουδήσω κι ας χαρώ, του χρόνου ποιος το ξέρει. Έρικια μάνα μάν, για θα πεθάνω ή θα ζω. Ζωή θα με σ' άλλα μέρη. Έρικια μάνα μάν, ο ξένος μες στη ξενιτιά.
ξενίτια πρέπει να βάλει μαυρά. Έρικια αμάν αμάν για να ταιριάσει η φορεσιά. Για να ταιριάζει η φορεσιά με τη σκαρδιά στη λαμπρά. Καλησπέρα σας. Καλώς σας βρήκαμε. Λίγα λόγια για τον Πολιτιστικό Σύλλογο Στεφανοβικίου Αριστοτέλης. Ιδρύθηκε γύρω στη δεκαετία του 70 με σκοπό τη μελέτη, την καταγραφή και την προβολή της τοπικής παράδοσης.
έχει διάφορες πολιτιστικές δράσεις στο ιστορικό του. Σημαντικότερο είναι το παλιό πανηγύρι του Αγίου Νικολάου του Νέου, όπου γίνονται αγώνες αλόγων και ο νικητής παίρνει την ευχή από τον Πάτερ. Σήμερα, πολύ σημαντική γιορτή στο χωριό είναι η Λαϊκή Βραδιά που γίνεται το καλοκαίρι. Έχουμε περίπου 150 μέλη με χορευτικές ομάδες και γύρω στα 90 παιδιά για τα οποία καμαρώνουμε. Και να σας παρουσιάσω και τους μουσικούς μας που φέραμε μαζί σήμερα από το Βόλο. Στο κλαρίνο είναι ο Μιχάλης ο Καραμούτης. Στο βιολί ο Τρίφωνος ο Καρατζιόλης. Στο λαούτο ο Αντώνης ο Βούλγαρης. Και στα κρουστά ο Παναγιώτης ο Νάκος. Θα σας παρουσιάσουμε χορούς της περιοχής μας. Θα ξεκινήσουμε με την Πατινάδα και με Συρτό Πηλίου. Θα σας τραγουδήσουμε τα μαύρα σου τα μάτια. Θα σας πούμε και τα Πασχαλιόγιορτα. Τα Πασχαλιόγιορτα τα τραγουδάνε στην Αμυγδαλή, ένα χωριό πλησίων του Στεφανοβικίου, τη δεύτερη μέρα του Πάσχα. Μετά τη Θεία Λειτουργία στον Άγιο Γεώργιο και την Αρτοκλασία, βγαίνουν οι άνθρωποι στο αλόνι και τραγουδάνε τα Πασχαλιόγιορτα και το Χριστός Ανέστη. Μιας λοιπόν και βρισκόμαστε 40 μέρες, θα σας τα τραγουδήσουμε. Θα συνεχίσουμε με τις Γαλανείς στο φόρεμα, ένας χορός διπλωτός ξεδιπλωτός, και θα ολοκληρώσουμε με ένα συρτό, ζευγαρωτό, πέρα στα πέρα μπέλια μας, και με το δικό μας χορό του Στεφανοβικίου, Χατζημισιώτικο. Είναι ένας ιδιαίτερος ιδιότυπος συρτός, ο οποίος φέρει την ονομασία του από την παλαιά ονομασία του χωριού που λεγόταν η Χατζήμιση. Ευχαριστούμε θερμά τον Πολιτιστικό Χορευτικό Σύλλογο Βιταλάδων για την πρόσκληση και την τιμή που μας έκαναν να βρεθούμε στο υπέροχο νησί σας, και να ευχαριστήσω προσωπικά την πρόεδρό σας, η οποία είναι εξαιρετική, την Αφροδίτη, καθώς επίσης και τη δασκάλα σας, που είναι και πολύ αγαπημένη μου φίλη, τη Χρύσα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, καλή συνέχεια και καλό καλοκαίρι.
Πύλος Σκάλας θα παρουσιάσει το πρόγραμμά του από την Πελοπόννησο. Το πίνει ο Κώστας στο κρασί, Ανασηκωτός, Μπονάτσα στην απάνω γειτονίτσα, Αρακοβίτικο, Ανεμοδούρη και Συρτός στην κρεμαστή θα κρεμαστώ. Το πίνει,
εκπρόσωπος του Συλλόγου, θα ήθελα να ευχαριστήσω πάρα πολύ τη Δημοτική Αρχή που ήταν σήμερα παρούσα στην εκδήλωση και μας θύμισε. Θα ήθελα επίσης να τους πω να μείνουν στην ουσία των πραγμάτων, να καταλάβουν ότι αυτό το σχολείο πριν από μια εβδομάδα ήταν υποκατάρρευση και για μια ολόκληρη εβδομάδα όλο το χωριό, μικροί και μεγάλοι, εργάζονται πυρετοδός για να έχουμε αυτό το αποτέλεσμα. Θα ήθελα πάρα πολύ να τηρηθούν οι υποσχέσεις που πριν από λίγο πήρα από όλους σας, γιατί αυτός ο χώρος πρέπει να διατηρηθεί έτσι για το καλό του τόπου μας, του χωριού μας, των παιδιών μας, και είναι κρίμα μια προσπάθεια που κάνει ένας τόσο μικρό σύλλογος σε ένα τόσο μικρό χωριό να μην βρίσκει από πουθενά ανταπόκριση. Θα ήθελα επίσης να ευχαριστήσω την κυρία Σοφία Βάρελη και τον κύριο Δαμασκηνό Βάρελη για τα καταλύματα που δώσανε για να φιλοξενηθούν τα χορευτικά μας. Τα παιδιά μας, μικρά και μεγάλα, που κόψανε τα χόρτα, βάψανε, καθαρίσανε, κουβαλήσανε. Να μην περιγράψω τι άλλο, μπορείτε να καταλάβετε. Όσοι έχετε ασχοληθεί με τέτοιου είδους εκδηλώσεις, μπορείτε να καταλάβετε την κούραση, αλλά και την αγάπη που δείξανε όλοι για αυτό το πράγμα. Γιατί πραγματικά το κάνουμε όλοι με πολύ πολύ αγάπη. Επίσης, θα ήθελα να ευχαριστήσω την ταβέρνα του Μπέμπη και τον ξενοφόντα το Βάρελη, αλλά κυρίως θα ήθελα να ευχαριστήσω τη δασκάλα μας, την κυρία Χρύσα Πουλιάς. Με υπομονή και επιμονή μας ανέχεται. Χρόνια τώρα, μας βοηθάει πολύπλευρα και έχουμε αυτό το αποτέλεσμα. Τώρα θα απολαύσετε και το δικό μας συγκρότημα των ενηλίκων με κερκυραϊκούς χορούς. Δεν τους θυμάμαι, να τους διαβάσω. Νομίζω ότι ξεκινάμε με ποιο? Με την Περατζάδα. Ξεκινάμε λοιπόν με την Περατζάδα, Άι Γιώργης, Κορακιανίτικος, Κερκυραϊκός Συρτός, Φουρλάνα, Μπαλέτες, Συρτό Γαστουριώτικο. Σας ευχαριστούμε πολύ.
τέλος της εκδήλωσης, όπως είδηστε, να καλέσουμε τους εκπροσώπους των συλλόγων μας, να καλέσουμε την εκπρόσωπο ή τον εκπρόσωπο από τον όμιλο της Σκάλας, της Λακωνίας. Ναι. Για να της δώσουμε μια τιμητική πλακέτα για να θυμάται την ωραία εκδήλωσή μας. Έρθει και η δασκάλα του Στεφανοβίκιου Βόλου, η εκπρόσωπος, να πάρει την τιμητική της πλακέτα. Πολλά ευχαριστούμε στον Πολιτιστικό Χορευτικό Σύλλογο Βιταλάδων και στο χωριό Βιταλάδες. Είστε υπερφιλόξενοι. Σας ευχαριστούμε πολύ. Ξέχασα πριν να σας πω για την ύφη μας στο Στεφανοβίκιο. Είναι η φορεσιά που βλέπετε. Δίπλα μας είναι μια πρόχειρη ενδυμασία. Είχαμε επίσημα ρούχα, είχαμε πρόχειρα. Παράληψή μου να το πω, με συγχωρείτε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και να ξαναπώ ένα ευχαριστώ στη Χρύσα, τη δασκάλα σας, που είναι αξιαγάπητη, και με την Αφροδίτη μέσα που δεν έχει σταματήσει να ψήνει σουβλάκια, να καθαρίζει τουαλέτες, να φτιάχνει λουκουμάδες, να κάνει το ταξί, να κάνει την τηλεφωνήτρια, να κάνει τα πάντα, να τη χαίρεστε, γιατί να ξέρετε αυτά τα μικρά χωριά και αυτοί οι μικροί τόποι έχουν ανάγκη από εθελοντές, ανθρώπους με ανιδιοτέλεια όπως είναι η Αφροδίτη και η Χρύσα. Πολλά μπράβο, να είστε καλά και του χρόνου. Ό,τι λόγια και να πούμε για αυτή την Κυψέλη των Βιταλάδων θα είναι λίγα. Εμείς εδώ ερχόμαστε σε φίλους, τους γνωρίσαμε πριν 7 χρόνια και είναι μέσα στην καρδιά μας, τους σκεφτόμαστε πάντα, μιλάμε μέσα από τα social media και τηλεφωνικά και περιμένουμε κάθε φορά πότε θα βρεθούμε. Ήρθαμε, οπότε σας περιμένουμε. Περιμένουμε όλο το χωριό, όσο μπορείτε να έρθετε κάτω, να σας γνωρίσουμε ακόμα καλύτερα, γιατί η αγάπη που παίρνουμε όταν ερχόμαστε στο χωριό σας και όταν ερχόμαστε σε επαφή μαζί σας δεν μπορεί να περιγραφεί με λόγια. Ό,τι και να πούμε για τους χορούς είναι λίγα. Θέλω να ευχαριστήσω όλα τα παιδιά, θέλω να ευχαριστήσω τη συναδέλφισσα, την Χρύσα, και να ευχηθώ να τα μόνουμε πάντα σε τέτοια γλέντια και χαρές στα μικρά τα χωριά που θέλουν στήριξη όχι μόνο από την τοπική κοινωνία, όπως είπε πριν και η εκπρόσωπός σας, αλλά να βάζει το χέρι στην τσέπη και αυτός που πρέπει να πληρώσει. Εσείς βάζετε τη δουλειά, βάζετε τον κόπο σας, βάζετε προσωπικό μόχθο και στεναχώρια, γιατί δεν είναι εύκολο να βλέπεις ένα στολίδι που έχετε εδώ να γκρεμίζει και θα πρέπει να στηρίξετε όλη αυτή την προσπάθεια. Ευχαριστώ πάρα πολύ και σας περιμένουμε 25η, όποτε θέλετε και όποτε μπορείτε, γιατί είναι λίγο δύσκολο να σας φιλοξενήσουμε καλοκαίρι, γιατί ξέρουμε ότι έχετε τη σεζόν εδώ και δουλεύετε να βγάλετε τα χρηματάκια για να είστε κάτω να χορέψετε. Οπότε σας περιμένουμε την 25η Μαρτίου με μεγάλη χαρά να έρθετε να σας φιλοξενήσουμε στον τόπο μας.
μας. Ένα μικρό ευχαριστώ για όλα. Από τα μαθητούδια σου. Και τώρα, αν θέλετε, μπορείτε να χορέψετε μαζί μας.